Rolling! In the deep. Πώς να φτιάξετε το βιογραφικό σας. Βασικές συμβουλές σε λιγότερο από 1 λεπτό. Στο πρώτο μέρος του βιογραφικού σας θα πρέπει να περιλαμβάνονται τα προσωπικά σας στοιχεία, όπως ονοματεπώνυμο, ηλικία και στοιχεία επικοινωνίας. Στο δεύτερο μέρος του βιογραφικού θα πρέπει να αναφέρετε το εκπαιδευτικό σας υπόβαθρο, είτε το πανεπιστήμιο είτε το σχολείο, αρχίζοντας από το πιο πρόσφατο τίτλο σπουδών και καταλήγοντας στον παλαιότερο. Στη συνέχεια του βιογραφικού σας θα πρέπει να αναγράφετε η επαγγελματική σας εμπειρία, σημειώνοντας τον εργασιακό σας τίτλο, τις κύριες αρμοδιότητες και υποχρεώσεις, καθώς και τις επαγγελματικές δεξιότητες που αναπτύξατε στον εργασιακό χώρο. Συνεχίζοντας, θα ήταν καλό να αναφέρετε τα επιπρόσθετα προσόντα σας και εξωσχολικές δραστηριότητες, όπως ο εθελοντισμός, τα ενδιαφέροντα και χόμπι, ώστε ο υποψήφιος εργοδότης να δημιουργήσει μια ολοκληρωμένη εικόνα για εσάς. Στο τέλος του βιογραφικού σας, μπορείτε να προσθέσετε δεξιότητες που δεν ταιριάζουν σε κάποια από τις προηγούμενες κατηγορίες, όπως οι γλωσσικές δεξιότητες. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν αρκετές διαδικτυακές πλατφόρμες που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για τη δημιουργία του βιογραφικού σας. Bye! Bye! Ωραία, Yeah.